στο ζήτημα του αν υπήρξε ανάπτυξη ή όχι. Αυτό είναι ένα μεγάλο, ήταν ένα μεγάλο προπαγανδιστικό όπλο της κυβέρνησης και της Τρόικας. Έχουν ξεκινήσει αυτές τις πολιτικές από το 2010. Όχι μόνο ανάπτυξη δεν υπάρχει, που θα πρέπει επίσης η αριστερά και η ριζοσπαστική αριστερά να κάνει κριτική στο ποια ανάπτυξη θέλουμε. Αλλά ακόμα και αν θεωρήσουμε ότι θα έπρεπε να υπάρξει κάποιο είδους ανάπτυξη, δεν υπάρχει καμία. Η πραγματικότητα δείχνει ότι δεν υπάρχει καμία είδους ανάπτυξη. Οι επενδύσεις αυτή τη στιγμή είναι στο 12% του ΑΕΠ, ενώ ήταν στο 23,3% το 2000 πριν την εισαγωγή του ευρώ, και η Ελλάδα είναι στο νούμερο 164 στην παγκόσμια κατάταξη. Οι χώρες που είναι κάτω από την Ελλάδα είναι Μποτσουάνα κτλ. Όλοι οι δείκτες της οικονομίας δείχνουν ότι όχι ανάπτυξη δεν υπάρχει, αλλά ότι υπάρχει, ότι η οικονομία πάει από μία καταστροφή στη χειρότερη καταστροφή, χωρίς να μπορεί να δούμε που είναι ο πάτος. Και ο δείκτης κύκλου εργασιών και οι νέες παραγγελίες στη βιομηχανία και οι καταναλωτικές δαπάνες, όλες δείχνουν ότι υπάρχει πραγματικά μια καταβαράθρωση της οικονομίας. Οι εξαγωγές, τις οποίες μας έλεγαν τέλος πάντων ότι αν μειωθεί το εργατικό κόστος, αυτό είναι το επιχείρημα που χρησιμοποιούσαν, ότι γι' αυτό πέφτουν οι μισθοί στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα είναι πολύ ακριβή η εργασία και γι' αυτό τέλος πάντων η Ελλάδα δεν είναι ανταγωνιστική. Και αν πέσουν και αν μειωθεί το εργατικό κόστος, θα αναπτυχθεί η Ελλάδα, θα υπάρξουν δουλειές και ο κόσμος τότε θα μειωθεί η ανεργία. Αντί για αυτό, οι εξαγωγές που ήταν ήδη πολύ χαμηλές στην Ελλάδα μειώνονται ακόμα περισσότερο. Είναι στο μείον 5,6% αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή η οικονομία έχει μπει σε μια δίνη αποπληθωρισμού. Αποπληθωρισμός σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή οι τιμές έχουν αρχίσει να υποχωρούν. Προσέξτε όμως. Η τράπεζα, και η Τρόικα και η κυβέρνηση και οι ανεξάρτητοι οργανισμοί, όπως υποτίθεται ανεξάρτητοι, όπως η Τράπεζα της Ελλάδος, λένε επιτέλους αυτό είναι σωστό. Γιατί τέλος πάντων πέσαν οι μισθοί, πρέπει να πέσουν και οι τιμές. Και αφού πέφτουν οι τιμές, τέλος πάντων θα έρθουμε σε κάποια ισορροπία. Πρώτα απ' όλα, ας πούμε, οι μισθοί έχουν πέσει 40% και 50% και οι τιμές πέφτουν πολύ πιο λίγο. Αλλά το βασικό είναι το εξής, ότι ο αποπληθωρισμός, η πτώση των τιμών είναι καλή για αυτούς οι οποίοι διαθέτουν εισόδημα. Και αυτή τη στιγμή, και όταν το χρέος είναι χαμηλό. Γιατί όταν αποπληθωρισμός σημαίνει ότι η αξία του χρήματος αυξάνεται. 1 ευρώ χρέους γίνεται πιο ακριβό. Και όταν έχεις υψηλό χρέος, όλο αυτό το χρέος, η πραγματική του αξία, αντί να μικραίνει, μεγαλώνει. Και απ' την άλλη μεριά, όταν το διαθέσιμο εισόδημα του πληθυσμού έχει πάει εκεί που έχει πάει, κοντά στο 0 και στο πλήν, ο κόσμος δεν μπορεί να υποφεληθεί από καμία μείωση των τιμών. Αυτοί που αποφελούνται είναι πραγματικά οι διεθνείς κερδοσκόποι. Και φυσικά και ένα κομμάτι, ας πούμε, του κεφαλαίου, του μεγάλου κεφαλαίου, το οποίο, ας πούμε, μπορεί να αξιοποιήσει με τον καλύτερο τρόπο τα κεφάλαια που διαθέτει αυτή τη στιγμή. Και η δύναμη αυτή του αποπληθωρισμού θα οδηγήσει την οικονομία σε ακόμη χειρότερη κατάσταση. Όταν συζητάμε για το κράτος, και να μην συζητήσω, ας πούμε, για τη διαφθορά κτλ., το πώς, ας πούμε, έχει παταχθεί, έχει αυξηθεί αυτή τη στιγμή, αλλά να συζητήσουμε για τα οικονομικά του κράτους. Μας είπαν ότι με αυτή την πολιτική που ακολουθείται και υπό την επίβλεψη της Τρόικας, διάβασα πριν από τώρα αυτές τις μέρες ότι το ποτάμι καλεί να φέρει κάθε ελληνικό νοικοκυριό, να φέρει και ένα Γερμανό στο σπίτι του για να ελέγχει τα οικονομικά. Το κράτος το έχει κάνει αυτό, έχει φέρει το Γερμανό του εδώ και κάποια χρόνια και ελέγχουν τα οικονομικά του. Το αποτέλεσμα είναι αυτό. Το αποτέλεσμα είναι το ακόλουθο. Ότι αν δούμε τη συλλογή των φόρων πριν την εισαγωγή του ευρώ και τώρα το τι έχει γίνει, ας πούμε, μέχρι και την αρχή της κρίσης, θα δούμε πού πάει η κατάσταση. Δείτε το εξής. Εδώ
είναι οι φόροι που πλήρωναν τα φυσικά πρόσωπα. Και εδώ, δηλαδή οι άνθρωποι. Και εδώ είναι οι φόροι που πληρώνουν τα νομικά πρόσωπα. Οι φόροι που πλήρωναν τα νομικά πρόσωπα το 2000 ήταν κάτι λιγότερο από το μισό των φόρων. Το 2011, και πιστέψτε με, αυτό δεν έχει γίνει, δεν έχει αλλάξει τα τελευταία 2 χρόνια, μάλλον έχει πάει παρακάτω, ήταν κάτω από το 21%. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις, και κυρίως αυτό έχει να κάνει με τις μεγάλες επιχειρήσεις, ένα παράδειγμα δίνω εδώ πέρα, ότι το 2010 174 πιο κερδοφόρες επιχειρήσεις δήλωσαν 7,1 δις κέρδη και μετέφεραν 11,3 δις στο εξωτερικό, δείχνει το πού πάνε τα οικονομικά του κράτους αυτή τη στιγμή. Ότι υπάρχει μια τεράστια αφέμαξη εισοδήματος, λαϊκού εισοδήματος, και το μεγάλο κεφάλαιο αυτή τη στιγμή πληρώνει όλο και λιγότερο. Χαρακτηριστική περίπτωση των εφοπλιστών, οι οποίοι με βάση το σχέδιο για το 2013 ήταν να πληρώσουν 16 εκατομμύρια φόρους, αυτοί, ενώ οι ναυτικοί από το κράτος με βάση εκτιμήσεις θα μάζευε 57 εκατομμύρια από τους ναυτικούς, και αμφιβάλλον τα πλήρωσαν και τα 16 εκατομμύρια, γιατί φυσικά άμα έχουν και τη Χρυσή Αυγή στη Βουλή που θα λέει, ας πούμε, ότι να μην πληρώσουν φόρο εφοπλιστές, γιατί συμβάλλουν τόσο πολύ στην οικονομία, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Το βάρος στη φορολογία στην Ελλάδα δίνεται στους έμεσους φόρους, δηλαδή στους φόρους στους οποίους συμβάλλουν με τον ίδιο τρόπο οι φτωχοί και οι πλούσιοι, γιατί το 21% όταν παίρνεις ένα μπουκάλι νερό, στο 21% δεν θα σε ρωτήσουν ποιο είναι το εισόδημά σου, το 21% θα το πληρώσεις έτσι κι αλλιώς. Η έμεση φόρη είναι το 40% της φορολογίας στην Ελλάδα, ενώ ο μέσος όρος της Ευρωζώνης είναι 33%. Και φυσικά η τεράστια αύξηση της φορολογίας στην ακίνητη περιουσία, η οποία δεν έχει σχεδόν κανένα προοδευτικό χαρακτήρα, δηλαδή δεν σημαίνει ότι αν είσαι φτωχός πληρώνεις λιγότερα, υπάρχουν μάλλον πολύ λίγες ρυθμίσεις που λένε ότι πληρώνεις λιγότερα, έχει αυξηθεί στην χρόνια της κρίσης κατά 743%. Όλα αυτά είναι η κατάσταση. Τελικά όμως, πολλοί λένε, και το λένε και στην αριστερά κιόλας, ότι πρόκειται για μια αποτυχημένη πολιτική. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό ότι πρόκειται για μια αποτυχημένη πολιτική. Κατά έναν τρόπο πρόκειται για μια επιτυχημένη πολιτική. Διότι οι στόχοι δεν είναι αυτοί που μας είπαν, αλλά είναι άλλοι. Ποιοι είναι αυτοί οι στόχοι, κατά τη γνώμη μου? Ο ένας ήταν η σωτηρία του τραπεζικού συστήματος της Ευρώπης και η σωτηρία του ευρώ από τη στιγμή. Γιατί πολλές τράπεζες γερμανικές και ίδιος γαλλικές είχαν πολλές τοποθετήσεις σε ελληνικά ομόλογα. Αυτό έπρεπε να αλλάξει. Και επίσης το ευρώ υπήρχε, δηλαδή απειλήτο στην αρχή από ένα σχετικό ντόμινο, παρότι η Ελλάδα ήταν μικρή οικονομία, από ένα ντόμινο που μπορούσε να προκαλέσει μια ελληνική καταστροφή. Με τα PSI, τα δάνεια που δέχεται η Ελλάδα από τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωζώνης κτλ. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Ότι στην αρχή της κρίσης ήταν περίπου το 1/4 του ελληνικού χρέους στα χέρια του επίσημου τομέα, δηλαδή των κυβερνήσεων ή της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Σήμερα είναι περίπου το 60-65% και οι εκτιμήσεις είναι ότι το 2016 θα πάει στο 80%. Τα νούμερα είναι λίγο διαφορετικά εδώ, δεν είναι 390 δις το ελληνικό χρέος γιατί μεσολάβησε το PSI, αλλά αυτό δεν αλλάζει την εικόνα. Και ότι αυτή τη στιγμή το χρέος έχει μετακλειστεί από τις τράπεζες στις πλάτες των υπόλοιπων Ευρωπαίων, δυνητικά ακόμα, αλλά εκεί θα πάει, στις πλάτες των Ευρωπαίων πολιτών. Το δεύτερο ήταν μια μεγάλη επίθεση στα δικαιώματα της εργασίας, μια μεγάλη αλλαγή στην ισορροπία κεφαλαίου εργασίας. Και αυτό φαίνεται και από την πορεία των μισθών στην Ελλάδα, που βλέπετε και στον δημόσιο τομέα και στον ιδιωτικό τομέα,
πώς από το 2010 ξεκίνησε η καταβαράθρωση των μισθών, που όμως δεν ήταν και αυτές οι περικοπές των εισοδημάτων δεν ήταν οι σοβαρείς, αντίθετα έπεσαν στην πλάτη των μεσαίων και των φτωχών στρωμάτων. Πώς αποδεικνύεται αυτό? Αποδεικνύεται από αυτή την καμπύλη εδώ, που μας δείχνει το λόγο κερδών των επιχειρήσεων και μισθών, που ο λόγος κερδών προς μισθών πήρε την ανιούσα κατά τη διάρκεια της κρίσης, και θα μπορούσα να δείξω και τα μεγέθη για την οικονομική ανισότητα, τα οποία δείχνουν ότι στην Ελλάδα της κρίσης, τα πρώτα στοιχεία που έχουμε, γιατί τα δεδομένα πάντα τα παίρνουμε με μια καθυστέρηση, δείχνουν μια αύξηση της ανισότητας προς όφελος, πάντα φυσικά προς όφελος των υψηλών στρωμάτων στην Ελλάδα της κρίσης. Και φυσικά μαζί με όλα αυτά έχουμε τις καταργήσεις των συλλογικών συμβάσεων, τις μαζικές ιδιωτικοποιήσεις, τις σκανδαλώδεις νομοθετικές ρυθμίσεις που ευνοούν ακόμα και τον τελευταίο μεγάλο επιχειρηματία στην Ελλάδα, φωτογραφικές ρυθμίσεις που βλέπουμε κάθε μέρα να περνάνε από τη Βουλή, που βλέπουμε το Βενιζέλο να δηλώνει ότι υπάρχουν χώρες της Ευρώπης που παίρνει ο κόσμος, αμείβεται με 70 ευρώ το μήνα, και στην Ελλάδα έχουμε πολύ ψηλό βιωτικό επίπεδο, και τέλος πάντων πάρει περιθώριο για τη μείωσή του κτλ.